Είμαι ο Τριαντάφυλλος Μπουστατζής. Είμαι ο σεναριογράφος του Ράτου. Και κρατάω και ένα μικρό ρόλο. Το ρόλο του κακού. Λοιπόν, νομίζω ότι το σενάριο πηγάζει από το υποσυνείδητό μου. Αλλά δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ούτως ή άλλως το υποσυνείδητο δεν εξηγείται. Πιστεύω ότι όλοι αυτοί οι ήρωες είναι όλα αυτά που θέλω να είμαι και δεν είμαι. Δηλαδή πρόσωπα του παραμυθιού. Θα ήθελα να είμαι ήρωας ενός παραμυθιού. Ο παπουτσωμένος γάτος, ο κακός λύκος στην κοκκινοσκουφίτσα, ο κοντορεβιθούλης, οι 7 νάνοι μαζί που το κάνουν με τη σιωνάτη. Λοιπόν, γιατί το Ράτιο είναι ενδιαφέρον σε σχέση με υπόλοιπες ταινίες. Γιατί δεν είναι τίποτα παραπάνω από αυτό που λέει, παραμύθι. Είναι ένα παραμύθι, είναι ένα όνειρο, είναι ένα κατασκεύασμα στο μυαλό ενός ανθρώπου που σε παρανθρώπινη κλίμακα είναι ένα κατασκεύασμα στο μυαλό όλων των ανθρώπων.